Κυρία, με συγχωρείτε, κυρία Βουγιουκλάκη ή κυρία Παπαμιχαήλ? Μα οπωσδήποτε κυρία Παπαμιχαήλ. Λοιπόν, κυρία Παπαμιχαήλ, τι γνώμη έχετε καταρχήν για το σύζυγό σας, σαν ηθοποιό και σαν σύζυγο? Καλώς ήρθατε φίλοι μου σε ακόμη ένα βίντεο από το Greek Music 365 και αυτή τη φορά θα κάνουμε για την μεγάλη εθνική στάρ της Ελλάδος, την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Όλοι νομίζαμε πως την ξέραμε, το λαμπερό χαμόγελο, το ξανθό σύμβολο, την εθνική στάρ που έγινε το κορίτσι κάθε ελληνικής οικογένειας. Όμως, πίσω από την αυλαία του φίνου και τα φώτη της δημοσιότητας, κρυβόταν μια άλλη Αλίκη, μια γυναίκα που έζησε μια ζωή μυθιστορηματική, γεμάτη απόλυτα πάθη, ανίποτους πόνους και μυστικά που φύλαξε για δεκαετίες. Σήμερα αφήνουμε τον μύθο στην άκρη και ξετυλίγουμε το κουβάρι της αληθινής της διαδρομής. Από τα δύσκολα παιδικά χρόνια και την απώλεια του πατέρα της, μέχρι τη μεταμόρφωση στο ποντικάκι που κατέκτησε τον κόσμο. Από τους θυελώδεις έρωτες με πρίγκιπες και ισχυρούς ενδότες, μέχρι το γάμο φάντασμα που έμεινε κρυφός για 10 ολόκληρα χρόνια. Από την ηλεκτρισμένη συνδύωση με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ μέχρι τις τελευταίες στιγμές στη Σουίτα 905, όπου η Λίζα Παπασταύρου έγινε το τελευταίο της καταφύγιο. Αυτή θα είναι η ιστορία της Αλίκης Βουγιουκλάκη, όπως δεν την έχετε ακούσει ποτέ ξανά. Μία διαδρομή ανάμεσα στη δόξα και τη μοναξιά, τη λάμψη και το σκοτάδι. Είστε έτοιμοι να δείτε τι συνέβαινε πίσω από τις κλειστές πόρτες όταν τα φώτα έσβηναν οριστικά? Και πάμε να ξεκινήσουμε με το σοκ των παιδικών χρόνων και τους πρώτους έρωτες. Η Αλίκη Σταματίνα Βουγιουκλάκη γεννήθηκε στις 20 Ιουλίου του 1934 και έζησε δύσκολα παιδικά χρόνια. Ο πατέρας της, ο οποίος διατελούσε κατοχικός νομάρχης, δολοφονήθηκε από αντάρτας του Ελλάς, με αποτέλεσμα η μητέρα της να αναλάβει μόνη της το μεγάλωμα της Αλίκης και των δύο αδερφών της. Ο ένας ήταν αρχιτέκτον και ο άλλος ήταν σκηνοθέτης. Το πιο γνωστό στην Ελλάδα πρόσωπο μας είναι από μια άποψη άγνωστο. Γνωρίζουμε όλη την Αλίκη Βουγιουκλάκη από τις λαμπερές ταινίες, από τα λαμπερά εξώφυλλα. Γνωρίζουμε την Αλίκη Βουγιουκλάκη από τα κουτσομπολιά, διότι μια μεγάλη στάρ πάντοτε φέρνει πίσω της κουτσομπολιό. Αλλά δεν γνωρίζουμε ή γνωρίζουμε κομμάτια μόνο από την ιστορία της. Από το πώς έφτασε εκεί που έφτασε. Να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή και να ξεκινήσουμε από τα παιδικά χρόνια. Να ρωτήσω λοιπόν ποια ήταν η πρώτη γειτονιά, η γειτονιά στην οποία γεννήθηκε η Αλίκη Βουγιουκλάκη, πώς θυμάται τον πατέρα, τη μητέρα, την οικογένεια στα πρώτα της παιδικά βήματα, στα πρώτα της χρόνια. Λοιπόν, αρχίζουμε από τα δύσκολα, κυρία Χατζηνικολάου. Θυμάμαι τον πατέρα πολύ αμυδρά. Τον έχασα στον εμφύλιο, ήμουν πολύ μικρή. Η μητέρα γλυκιά όμορφη, σπουδαία μάνα και σήμερα ακόμα. Καμαρώνω και είμαι περήφανη για τη μάνα μου. Έχω δύο αδέρφια, τον Αντώνη και τον Τάκη. Ο ένας είναι αρχιτέκτονας, ο άλλος είναι σκηνοθέτης. Και οι τρεις μαζί ξεπεράσαμε το πρόβλημα της έλλειψης του πατέρα με την αγάπη που μας ένωνε από την παιδική, την τρυφερή ηλικία ως τα τώρα. Πώς ήταν αυτά τα παιδικά χρόνια? Ήταν πλούσια, ήταν στερημένα, ήταν δύσκολα, ήταν ευτυχισμένα ή δυστυχισμένα? Δεν θα ακούγατε από μένα τη λέξη δυστυχισμένα. Από πολύ μικρή ένιωσα την ανάγκη να χαμογελάσω στη ζωή. Είχα να επιλέξω ή μαύρο ή άσπρο. Προτίμησα το άσπρο. Αυτά τα χρόνια του σχολείου, στο δημοτικό ή στο γυμνάσιο, η Αλίκη Βουγιουκλάκη είχε μέσα της το μικρόβιο του θεάτρου. Θέλω να πω, όταν σκεφτόταν, όπως όλα τα παιδιά, τι θα κάνει στο μέλλον. Το μικρόβιο αυτό υπήρχε και πώς εκδηλωνόταν? Σίγουρα υπήρχε. Από τη στιγμή που η γιαγιά μου, η μάνα της μάνας μου, η Κουμουντούρενα, έτσι τη λέγαμε, τη γιαγιά μου, γιατί η μάνα μου είναι το γένος Κουμουνδούρου. Από την οικογένεια του πρώην πρωθυπουργού του Κουμουνδούρου. Ακριβώς. Και προπάπος. Και φυσικά αντιδράσανε. Που έλεγα από μικρή ότι θέλω να γίνω ηθοποιός. Αλλά η γιαγιά μου ήταν εκείνη που μου ανήγγειλε ότι χάσαμε τον πατέρα.
πρέπει να ήμουν 6 χρονών, κράταγα μια τσάντα, γύριζα από τον νηπιαγωγείο και ήταν έτσι απότομος ο τρόπος που μου το είπε. Μου έπεσε η τσάντα, δεν μπόρεσα ούτε να κλάψω. Και από εκείνη τη στιγμή διαπίστωσα ότι ο κόσμος μπορεί να είναι και σκληρός, μπορεί να είναι και απάνθρωπος, μπορεί να είναι... Και άρχισα να φτιάχνω μέσα στο μυαλό μου έναν άλλο κόσμο, ένα πιο ανθρώπινο, πιο όμορφο, πιο χαρούμενο, πιο ελπιδοφόρο. Και αυτό σιγά σιγά μου βγήκε θέατρο, ηθοποιός. Και όταν είπα στην οικογένεια ότι θα γίνω ηθοποιός, μόνο αυτό δεν περίμενα να ακούσουν. Με προόριζαν για γιατρό. Ήταν ένα επάγγελμα, ένα λειτουργήμα, ο ηθοποιός, που ήταν περίεργα φορτισμένο εκείνη την εποχή. Ναι, σίγουρα. Ειδικά για τις γυναίκες, έτσι δεν είναι? Βέβαια, βέβαια. Και εγώ προκαλούσε αντίδραση στις συντηρητικές οικογένειες, ιδιαίτερα μεγάλη αντίδραση. Και από ό,τι καταλάβατε, από τη μάνα μου, πολύ συντηρητική, μεγαλοαστική οικογένεια. Από τον πατέρα μου, πάλι οι συγγενείς, είχαν και αυτή αντίδραση γιατί μανιάτες. Και για τη Μάνη δεν ήταν και ιδιαίτερο καμάρι το κορίτσι να βγει στο θέατρο. Τώρα μιλάμε για κάποιες δεκαετίες, 3 και πλέον πίσω. Από μικρή η Αλίκη ήταν μια αικίνητη, θορυβώδης προσωπικότητα και ένα ασταμάτητο πειραχτήρι που μαγνήτιζε τα βλέμματα όλων. Όπως θυμούνταν οι παλιές της συμμαθήτριες, όλοι οι τελειόφοιτοι του γυμνασίου ήταν κρυφά ερωτευμένοι μαζί της. Στα 14 της μάλιστα βίωσε τον πρώτο της αγνό πλατωνικό έρωτα με ένα κατά πολύ μεγαλύτερό της άντρα, τον Μίλτο, ο οποίος αργότερα μετανάστευσε στη Γαλλία και διακρίθηκε ως φωτογράφος. Παρά το γάμο του με Λαλίδα, συνέχισε να της αλληλογραφεί για χρόνια. Όταν όμως επέστρεψε στην Αθήνα μετά από μια 15ετία και την επισκέφθηκε στο καμαρίνι, η Σταρ δεν τον αναγνώρισε και του ζήτησε να αποχωρήσει. Παρά τις αντίρρησεις της μανιάτικης οικογένειάς της, οι προσωπικές της φιλοδοξίες την οδήγησαν να μπει κρυφά στο θέατρο. Στα τέλη της δεκαετίας του 50, όταν η Αλίκη ήταν ακόμα ένα καστανό άσημο ποντικάκι, οι άντρες την πολιορκούσαν επίμονα σαν σε τρελαμένες μέλισσες. Ανάμεσά τους και ο ανδριώτης εφοπλιστής Νικοκλής Μωραΐτης, που ζούσε στη Νέα Υόρκη. Ο γοητευμένος από εκείνη ζήτησε από τον τότε γνωστό σκηνοθέτη Ντίμη Δαδύρα να τους γνωρίσει. Το ειδήλιο κράτησε σχεδόν 3 χρόνια και ο Μωραΐτης έπεσε στα γόνατα και της έκανε πρόταση γάμου παρά τις σφοδρές αντιρρήσεις των γονιών του. Η Αλίκη τον επισκεπτόταν συχνά στην Αμερική, διασκεδάζοντας σαν παιδί στα τεράστια Λούνα Πάρκ και τα αχανή εμπορικά κέντρα. Αρνούταν πεισματικά τα ακριβά δώρα που ήθελε να της κάνει, δεχόμενη μία και μοναδική φορά μόνο ένα απλό κίτρινο μπλουζάκι. Η σχέση τους έσβησε τελικά λόγω της απόστασης, αφού ο Νικοκλής δεν μπορούσε να αφήσει τις δουλειές του στη Νέα Υόρκη και στην Αθήνα. Η καριέρα της Αλίκης απαιτούσε την πλήρη αφοσίωσή της. Επόμενος μεγάλος έρωτας και μέντοράς της υπήρξε ο Μάριος Πλωρίτης. Ο Πλωρίτης, ως άνθρωπος του θεάτρου, ήταν εκείνος που την όθησε να αλλάξει το χρώμα των μαλλιών της από καστανό σε ξανθό, μία μεταμόρφωση που θα την επέβαλε οριστικά ως πρωταγωνίστρια και θα σημάδευε την αρχή μιας ολόκληρης εποχής, της δικής της. Όταν αργότερα της πρότεινε συνεργασία ο Μουσούρης με μισθό 5.000 δραχμές, ο Πλωρίτης τη συμβούλευσε μετά την υπόγραφη των συμβολέων. «Γιατί δεν του είπες ότι η κυρία Κατερίνα σου έδινε 6.000? Η Αλίκη απάντησε χαρακτηριστικά: «Μάριε, εγώ δεν πάω για το χιλιάρικο, αλλά για το εκατομμύριο». Και περνάμε στη δεύτερη ενότητα του βίντεο μας και θα δούμε το κρυφό τούνελ με τον διάδοχο, τον πρίγκιπα Κωνσταντίνο και τα καπρίτσια του Μπότσι. Το 1959 κατέκτησε οριστικά το ευρύ κοινό με την ταινία «Το ξύλο βγήκε από τον παράδεισο». Δεν είναι πολύ γνωστό πως το ρόλο της Λίζας Παπασταύρου, της μαθήτριας που ερωτεύεται τον καθηγητή της, η Αλίκη τον είχε παίξει στα αλήθεια στη ζωή. «Ήμουν πρώτη στη χημεία γιατί είχα ερωτευτεί τον καθηγητή μας», είχε εξομολογηθεί. «Αυτός ήταν πολύ γλυκός μαζί μου, αλλά εγώ ήμουν πολύ μικρή. Θυμάμαι τι κλάμα είχα ρίξει όταν παντρεύτηκε». Ακριβώς η ίδια ιστορία, μόνο που δεν είχε happy end. Ξαναβλέποντας το ξύλο και από τον παράδεισο τώρα,
βλέπω, ειλικρινά σας λέω, πόσο είναι στο παραπέντε αυτό το τραγουδάκι του Μάνου Χατζηδάκη, το Νιάου η γατούλα, να γινότανε σαχλό. Και δεν έγινε. Όχι μόνο δεν έγινε, αλλά ήταν ο πρώτος χρυσός δίσκος στα ελληνικά χρονικά. Ναι, θέλω να πω ότι εκείνο το μικρό 45άρι. Ναι, περνώντας όμως τα χρόνια. Από τη μια πλευρά είχε το έχω ένα μυστικό και από την άλλη το νιάου νιάου. Ναι, περνώντας όμως τα χρόνια, θα μπορούσαμε να βλέπουμε την ταινία να λέμε μα τι σαχλό που είναι. Και δεν είναι. Γιατί ήταν αληθινό. Δεν ήταν. Και ο χορός που έκανε ήταν αυθόρμητος. Κανείς δεν μου δείξε πώς να χορέψω εκεί. Το 1959 ήταν επίσης η χρονιά που της απέδωσαν το προσωνύμιο Εθνική Στάρ. Στις αρχές του 60 κυριάρχησε η φήμη που την ήθελε ερωτευμένη με τον τότε διάδοχο Κωνσταντίνο. Η ιστορία αυτή ξεκίνησε το χειμώνα του 1959 στα παρασκήνια του θεάτρου. Ο αδερφός της Αλίκης, Αντώνης Βογιουκλάκης, επιβεβαίωσε το στενό φλερτ, αποκαλύπτοντας πως ο διάδοχος την πολιορκούσε καθημερινά, περιμένοντας έξω από τα στούντιο του Φίνου με ανοιχτό αυτοκίνητο και παίζοντας τις κασέτες με τα τραγούδια της. Τα ξένα έντυπα, όπως το Παρί μας και το Ογκί, οργίαζαν για το ειδήλιο του πρίγκιπα και της Ελληνίδας Grace Kelly, κάνοντας λόγο για παθιασμένες στιγμές στην Ιταλία κατά τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Ρώμης το 1960. Ο αστικός μύθος μιλούσε για κρυφά βασάκια υπό το άρρυπνο βλέμμα της Φρυδερίκης, για μυστικές συναντήσεις σε ένα εξοχικό περίπτερο στον ημιτό, όπου ενέπνευσε το τραγούδι «Εκεί ψηλά στον ημιτό υπάρχει κάποιο μυστικό», και για Τούνερ που συνέδεαν τα ανάκτορα με το σπίτι της στη Στισιοχώρου. Ο ίδιος ο Κωνσταντίνος απάντησε χρόνια μετά με χιούμορ: «Αν παραδεχτούμε ότι υπάρχει αυτό το τούνελ και η Αλίκη αποφασίζει να αλλάξει σπίτι, θα πρέπει να αλλάξουμε τούνελ». Η ανησυχία της βασίλισσας Φρυδερίκης για μια πιθανή εγκυμοσύνη την ανάγκασε να τον στείλει περιοδεία στον Εύρο, αν και ψιθυριζόταν ότι ο διάδοχος πηδούσε τις μάνδρες της σχολής Ευελπίδων για να τη δει. Το μεγάλο σκάνδαλο όμως ξέσπασε στην πρεμιέρα της Οδού Ονείρων. Κατά το πρωτόκολλο, όλη η πλατεία σηκώθηκε όρθια κατά την είσοδο του πρίγκιπα, εκτός από την Αλίκη, η οποία παρέμεινε καθισμένη και του έτεινε επιδεικτικά το χέρι για χειροφύλημα. Η Ελένη Βλάχου έγραψε επικριτικά: «Γιατί δεν σηκώθηκε με την Αλίκη να σχολιάζει αργότερα? Του είχα θυμώσει». Προσωπικά ζητήματα είναι αυτά. Μετά τον αραβώνα του με την Άννα Μαρία το ρομάντζο τελείωσε, αλλά η Αλίκη έλεγε μόνιμα πως αν την είχε παντρευτεί δεν θα είχε χάσει ποτέ τον θρόνο του. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής είναι εκεί, το Υπουργικό Συμβούλιο είναι εκεί, η Τζέιν Φόντα είναι εκεί, η Τζίνα Μπαχάουερ είναι εκεί, μια λαμπρή πρεμιέρα της εποχής. Και κάποια στιγμή μπαίνει στο Μετροπόλιταν ο τότε διάδοχος του θρόνου, ο πρίγκιπας Κωνσταντίνος. Η αίθουσα σηκώνεται όρθια, να χαιρετήσει με υπόκλιση τον διάδοχο, και η Αλίκη Βουγιουκλάκη μένει καθιστή και απλώνει το χέρι της για χειροφύλημα. Σκάνδαλο. Οι εφημερίδες την άλλη μέρα με τίτλους σχολιάζουν γιατί έγινε αυτό, πώς έγινε αυτό. Είχε γράψει η Ελένη Βλάχου, θυμάμαι, ότι αποκλείεται η Αλίκη να μην ξέρει τρόπους καλής συμπεριφοράς. Γιατί δεν σηκώθηκε? Του είχα θυμώσει. Γιατί? Προσωπικά. Ήταν ερωτευμένος ο Κωνσταντίνος με την Αλίκη Βουγιουκλάκη? Να το ρωτήσω ευθέως, έχουν περάσει τόσα χρόνια πια. Το θεωρείτε... Και είναι ένας μύθος όλο αυτό το θέμα. Ο Κωνσταντίνος που πήγαινε στο Μουσούρι και παρακολουθούσε τις πρόβες ή τα γυρίσματα στα πλατό. Εδώ ο Φίνος του έκανε ειδικό δρόμο για να έρχεται στο πλατό. Α, ειδικό δρόμο. Γιατί ήταν ένας καρόδρομος και τον στρώσανε κάπως καλύτερα για να μην χαλάει το σπόρο αυτοκίνητο του διάδοχου. Ήταν ερωτευμένος ο διάδοχος λοιπόν. Και η Φρυδερίκη ήταν μάλλον έξαλλη από ό,τι έλεγαν τα κουτσομπολιά της εποχής. Έτσι δεν είναι? Ναι, είμαστε πολύ νέοι, παιδιά κι δυο. Πώς ένιωθε η Αλίκη Βουγιουκλάκη που ήταν ερωτευμένος μαζί της ο πρίγκιπας, ο διάδοχος του θρόνου? Ένιωθα δυστυχώς από τότε... Νιώσατε λίγο βασίλισσα κάποια στιγμή? Ακριβώς. Ότι εγώ είμαι η βασίλισσα και ότι δεν περιμένω το πριγκιπόπουλο, γιατί ο πρίγκιπας της ζωής μου είμαι εγώ. Πρέπει να είναι συγκλονιστικό αυτό το αίσθημα. Ναι, είναι συγκλονιστικό. Κουβεντιάζαμε ώρες ατέλειωτες, κάναμε παρέα, πολύ τρυφερό παιδί, πολύ πιεσμένος και καταπιεσμένος από τη μητέρα του. Μετά τον έστειλε στα σύνορα
για να τον απομακρύνει από μένα. Και είμαστε, η πρώτη μου τουρνέ γίνεται αμέσως μετά, πριν το 62. Εκείνο το καλοκαίρι συναντηθήκαμε. Μου είχε και εκείνος λίγο θυμός, αλλά εκείνος με χαιρέτησε. Στις Σέρρες λοιπόν έχω πάει με το θίασό μου και παίζω το Ωραία μου κυρία. Και έχουν μαζευτεί όλοι οι αξιωματικοί, πρόκειται να τους μιλήσει ο τότε διάδοχος. Και αρκετός κόσμος για να τον καμαρώσουν. Η Φρυδερίκη μας έχει χωρίσει. Και φτάνει ο θίασος και αναβαίνω στο ξενοδοχείο που ήταν στην πλατεία και σαν κακό παιδί πήγα στο μπαλκόνι και το έκανα χαλάστρα. Δηλαδή τι, χαμογέλασα, χαιρέτησα λίγο τον κόσμο και όλοι φύγανε και ήρθαν και χειροκροτούσαν εμένα και έμεινε ολομόναχος ο Κωνσταντίνος και έρημος. Ο Θεέ μου. Ο Θεέ μου. Είναι όμως όπως ακριβώς τώρα σας το λέω. 25 ετών. 25 χρόνια συζητιέται αυτή η ιστορία στα σαλόνια και όχι μόνο στα σαλόνια. Και όχι μόνο. Και την ίδια χρονιά στις Κάνες παίζεται η ταινία μου η Μανταλένα και θα μπορούσα με διαβατήριο μόνο αυτό το ειδήλιο, γιατί ο ξένος τύπος το έχει κύριο θέμα, να κατακτήσω τον ξένο κινηματογράφο, το Hollywood, την Αμερική, έχω προτάσεις. Δεν το κάνατε όμως, γιατί? Γιατί δεν πήγα στις Κάνες. Γιατί δεν με άφησε ο Φίνος. Γιατί δεν με άφησε ο Φίνος, γιατί θα με έχανε. Γιατί δεν έφυγα από το Φίνο. Γιατί είχα πάντα father complex, δηλαδή μου λείπε ο πατέρας. Και εκείνος μου είχε δείξει τέτοια στοργή. Ήμουν σίγουρη λοιπόν ότι κοντά στο Φίνο έχω μια προστασία. Και μια σιγουριά, μια ασφάλεια επαγγελματική. Παράλληλα, η Αλίκη ζούσε έναν μεγάλο έρωτα με τον πανίσχυρο εκδότη Νάσο Μπότσι. Ο Μπότσις ήταν παθολογικά ζηλιάρης. Έβαζε έμπιστους δημοσιογράφους του να την παρακολουθούν διακριτικά και να τον ενημερώνουν για κάθε της κίνηση. Όποτε καυγάδιζαν, έπαιρνε έξαλλο στους αρχισυντάκτες του και απαιτούσε να ξυλωθούν οι φωτογραφίες της από όλα του τα έντυπα. Οι εργαζόμενοι στις εφημερίδες του θυμούνταν τη φήμη ότι κάποτε δεν έλαβαν δώρο Χριστουγέννων προκειμένου ο Μπότσις να αγοράσει στην Αλίκη ένα πανάκριβο περσικό χαλί. Η Αλίκη του έκανε συχνά γυμνάσια. Ένα βράδυ το ξύπνησε στις 3 τα ξημερώματα απαιτώντας ένα βραχιόλιο από τον Κοσμηματοπόλη Αθηνιωτάκη, αναγκάζοντας τον να ξυπνήσει τον Κοσμηματοπόλη μέσα στη νύχτα. Όταν αντιλήφθηκε ότι σκόπευε να τον χωρίσει, τη ζήτησε το χέρι σε γάμο, όμως η Αλίκη αντέδρασε πετώντας τη Βέρα από το παράθυρο του σπιτιού της μητέρας της. Ήμουν πολύ μικρή για να καταλάβω. Σκέφτηκα, γιατί να μου χαρίσει αυτό τον κόσμο και να μην το φτιάξω μόνη μου. Μια άλλη εκδοχή για το τέλος της σχέσης θέλει τον εκδότη να διαλύει το δεσμό του το καλοκαίρι του 1962, όταν έμαθε πως τα γυρίσματα του Αλίκη My Love, η Αλίκη είχε συνάψει σχέση με το διευθυντή φωτογραφίας Αριστίδη Καρίδη Φούξ. Ο Ντίντης, αν και παντρεμένος τότε με τη Μάρο Κοντού, είχε ξετρελαθεί τόσο πολύ μαζί της που διέλυσε το γάμο του για χάρη της, προκαλώντας τεράστιο θόρυβο στην κοσμική Αθήνα. Η Αλίκη σχολίαζε αργότερα για εκείνον. Είναι σπουδαίος και τον σέβομαι απεριόριστα, του χρωστάω πολλά. Και πάμε στον ταραχώδη γάμο με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ που σημάδεψε ολόκληρη την Ελλάδα και την καρδιά της Αλίκης. Το καλοκαίρι του 1964 η ανακοίνωση ότι η Αλίκη και ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ θα συνεργάζονταν στο θέατρο προκάλεσε την απορία του καλλιτεχνικού κόσμου, καθώς ήταν γνωστό ότι οι δύο τους είχαν εχθρικές σχέσεις από την εποχή της δραματικής σχολής, όταν σπούδαζαν νεότεροι. Στην πρώτη τους γνωριμία, όταν η Αλίκη έμαθε ότι ο Παπαμιχαήλ ήταν από τον Πειραιά, έκανε μια υποτιμητική γκριμάτσα λέγοντας «από το Χατζικυριάκιο», με εκείνον να απαντά «Γιατί δεν σας αρέσει Δεσποινής, εσείς από πού είστε?» «Από τον Άγιο Παύλο», απάντησε η Αλίκη για να λάβει την πληρωμένη απάντηση. Χειρότερα είναι εκεί, δίπλα στα τρένα». Ο έρωτάς τους φούντωσε λίγο μετά κατά τα γυρίσματα της μοντέρνας ταχτοπούτας στη Ρώμη. Όπως έχει αποκαλύψει ο Μάκης Δελαπόρτας, ο Δημήτρης της πέρασε το δαχτυλίδι πάνω στη σκηνή, ευνηδιάζοντας τους πάντες, ανάμεσά τους και τη Δέσπο Διαμαντίου, τον τότε άνθρωπό του. Ο Παπαμιχαήλ πάντως, παρά την κατάληξη, έτρεφε πάντα σεβασμό η Διαμαντίδου, αποκαλώντας την μέντορά του. Για να σταματήσουν τα κακόβουλα δημοσιεύματα που έκαναν λόγο για διαφημιστικό κόλπο, το ζευγάρι παραχώρησε συνέντευξη τύπου,
Προτού ο γάμος τους πάρει σάκα και ωστά στις 18 Ιανουαρίου 1965 στους Δελφούς. Ήταν ο γάμος της δεκαετίας. 60 χωροφύλακες προσπαθούσαν να ελέγξουν το πλήθος, ενώ η Αλίκη μέσα στο ζιβανσινηθικό της συγκινήθηκε μέχρι λιγμών. Όμως η ατμόσφαιρα ήταν ηλεκτρισμένη. Ο Δημήτρης ήταν έξαλλος με τους φωτογράφους μέσα στην εκκλησία, ενώ στη διαδρομή για τους Δελφούς ένα λάστιχο στην Εθνική Οδό τους άφησε αποκλεισμένους σε ένα χωράφι, μία σκηνή που έμοιαζε με κακό ιονό. Η προσωπική του ζωή υπήρξε εξαιρετικά ταραχώδης. Σύμφωνα με τον Τάκη Βουγιουκλάκη, την πρώτη νύχτα του γάμου τους, ο Δημήτρης την έσυρε στο μπαλκόνι και τη χαστούκησε. Μία πίκρα που πήραζε από τον μόνιμο επαγγελματικό τους ανταγωνισμό. Ο Αλέκος Εκελάριος θυμόταν πως εκείνο το βράδυ ο Παπαμιχαήλ αποπειράθηκε να την πετάξει από τον μπαλκόνι. Στα χρόνια που ακολούθησαν οι καυγάδες ήταν καθημερινότητα. Όταν μία άσπονδη φίλη τη ρώτησε αν ο Δημήτρης τη δέρνει, η Αλίκη απάντησε κοινικά: «Αν με δέρνει και μένω μαζί του, είμαι άξια της τύχης μου. Αν με δέρνει και μ' αρέσει, έχω βρει τον άνθρωπό μου». Τι είπε φίλη μου η Αλίκη? Έδωσε την απάντηση που έπρεπε σε όλα τα δημοσιεύματα. Κυρία, με συγχωρείτε, κυρία Βουγιουκλάκη ή κυρία Παπαμιχαήλ? Μα οπωσδήποτε κυρία Παπαμιχαήλ. Λοιπόν, κυρία Παπαμιχαήλ, τι γνώμη έχετε καταρχήν για το σύζυγό σας, σαν ηθοποιό και σαν σύζυγο? Όχι επειδή είναι μπροστά, αλλά τον θαυμάζω απεριόριστα σαν ηθοποιό, σαν σκηνοθέτη, σαν συνάδελφο. Γι' αυτό και τον διάλεξα δηλαδή. Γιατί όλα αυτά δημιούργησαν αυτό που λέμε έρωτα. Ο έρωτας ξεκινάει από θαυμασμό, δεν είναι έτσι? Τώρα, σαν σύζυγος είναι πολύ καλός, αλλά νομίζω ότι και εγώ είμαι εντάξει, Δημήτρη. Εσείς, κύριε Παπαμιχαήλ, ποια γνώμη έχετε τώρα για τη σύζυγό σας, σαν σύζυγο και σαν ηθοποιό? Εγώ θα μιλήσω πρώτα σαν σύζυγο. Και μετά σαν ηθοποιό. Βεβαίως. Σαν σύζυγος είναι η καλύτερη και η ωραιότερη γυναίκα που υπάρχει στον κόσμο. Όχι από απόψεως ομορφιάς, από απόψεως ψυχής. Την ομορφιά άλλωστε δεν είμαι εγώ αυτός που θα κρίνει αυτό, το κρίνει το κοινό. Γι' αυτό και μου χάρισε ένα καταπληκτικό γιο. Είναι δυνατόν να μην τη λατρεύω? Πώς συνδυάζετε την εργασία σας με την οικογένειά σας? Διότι από ό,τι βλέπω μεγαλόπνοα σχέδια, η οικογένεια από την άλλη με τον μικρό σας γιο κλπ. Πώς σας καταλαβαίνω. Εγώ δεν είμαι απλώς εργαζόμενη, είμαι σκληρά εργαζόμενη γυναίκα. Αλλά να, τα καταφέρνω και τα συνδυάζω. Γιατί εκτός από τη δουλειά μου και το σπίτι μου δεν με απασχολεί τίποτα μα τίποτε άλλο. Φυσικά οι κοινωνικές υποχρεώσεις, αυτά έχουν πάει στην πάντα, γιατί δεν μπορώ να τα προφτάσω όλα. Όμως πιστεύω ότι είμαι καλή μητέρα και εξοικονομώ, κλέβω χρόνο από τη δουλειά μου να το αναφιερώνω στο γιο μου. Πάντως τα βολεύω. Ναι, μήπως λογαριάζετε να μεγαλώσετε την οικογένειά σας? Αυτό είναι μέσα στο πρόγραμμα. Μα τι ερώτηση ήταν αυτή, βέβαια. Λίγο αδιάκριτη φυσικά. Καθόλου, διακριτικότατη. Μα δεν είμαστε παράνομοι σύζυγοι, γιατί να είναι αδιάκριτοι? Διακριτικότατη. 3 χρόνια μετά το γάμο, η Αλίκη δήλωνε δημόσια ότι εξαρτάται απολύτως από τον άντρα της. Κάτι που αργότερα παραδέχτηκε πως έκανε υποπίεση. Ο ερχομός του Γιάννη δεν άλλαξε τη δυναμική του ανταγωνισμού τους. Το 1971, κατά την αγορά του Θεάτρου Αλίγη, είχε ξεσπάσει ένας καυγάς όπου ο Παπαμιχαήλ ακούγεται ότι αποπειράθηκε να την χτυπήσει, καθώς η Αλίκη είχε στρατηγικά φροντίσει η χρησικτησία να παραμένει αποκλειστικά στο δικό της όνομα. Κύριε Παπαμιχαήλ, είστε συνάδελφος με την γυναίκα σας. Σας ενοχλεί αυτό ή σας ευχαριστεί? Δεν κατάλαβα. Το γεγονός ότι είστε συνάδελφοι με τη γυναίκα σας, Ναι. σας ενοχλεί ή σας ευχαριστεί? Όχι, αν με ενοχλούσε, πώς θα είμαστε σύζυγοι? Δεν μπορούσαμε να είμαστε σύζυγοι. Με ευχαριστεί πάρα πολύ. Με ευχαριστεί γιατί έχουμε την ίδια δουλειά. Έχουμε κοινά ενδιαφέροντα. Και ασφαλώς αυτό μας κάνει να είμαστε πάντοτε κοντά ο ένας με τον άλλον.
Ναι. Τώρα εδώ που τα λέμε για να είμαστε και ειλικρινείς, αυτό λίγο κουράζει. Πρέπει να είναι κανείς πολύ πολύ ερωτευμένος για να το ξεπερνάει. Σκεφτείτε, μαζί στη δουλειά, μαζί στο σπίτι, μαζί στο γύρισμα, μαζί στο θέατρο, μαζί έξω, μαζί στην Κύπρο. Λοιπόν, δεν ξέρω εσείς πώς το βλέπετε, αλλά όταν ένα αντρόγινο από το πρωί ως το βράδυ μαζί, ή πρέπει να κουραστεί ή πρέπει να μην κάνει ο ένας χωρίς τον άλλον. Με εμάς νομίζω ότι συμβαίνει το δεύτερο. Μάλιστα. Κυρία Παπαμιχαήλ, να πούμε και λίγο στο μέγεθος της φούστας. Ποιο μέγεθος φούστας βρίσκεται ιδανικό για τη γυναίκα? Να σας πω, εξαρτάται από τη γυναίκα και από τη μόδα. Τώρα, το μίνι δεν είναι πια στη μόδα. Νομίζω ότι ήταν αρκετά ελκυστικό και κολάκευε και τη γυναίκα την έκανε να φαίνεται πιο νέα. Τώρα είναι το μάξι. Νομίζω αυτά είναι ανάλογα με τις μόδες και πιστεύω ότι το μίνι θα ξανάρθει, γιατί αυτή η ελευθερία που απέκτησε η γυναίκα με τη μίνι φούστα δύσκολα θα τη στερηθεί. Εσείς, κύριε Παπαμιχαήλ, ακολουθείτε πιστά τις υπόδειξεις της ανδρικής μόδας? Όχι. Φοράω ό,τι μου πάει. Δεν ακολουθώ πιστά τις υποδείξεις ανδρικής μόδας. Άλλωστε, πολλές φορές η ανδρική μόδα τώρα τελευταία έχει φτάσει σε εξωφρενικά πράγματα και δεν νομίζω ότι ένας σωστός άντρας μπορεί να τις ακολουθήσει. Και τώρα νομίζω μπορώ να κάνω μια διάκριτη ερώτηση. Οι ακροατές μας, μάλλον οι τηλεθεατές μας, ενδιαφέρονται να μάθουν και την ηλικία σας. Αν δεν εμποδίζει αυτό. Όχι, η ηλικία μας είναι γνωστή. Άλλωστε για μια γυναίκα ισχύει αυτό που λένε είμαι όσο φαίνομαι. Και για έναν άντρα νομίζω. Ναι. Γιατί να την κρύψουμε την ηλικία μας? Εγώ θα την έλεγα ευχαρίστως, μόνο που δεν θα με πιστέψει κανείς. Να την ακούσουμε. Θα πούνε ή λέει παραπάνω, οι άλλοι θα πούνε κρύβει. Γι' αυτό δεν σας λέω τίποτα, είμαι όσο φαίνομαι. Εσείς πόσο με κάνετε? Εγώ πώς σας κάνω? Εγώ σας υπολογίζω τόσο νέα όσο σας θυμάμαι από τον καιρό που ξεκινήσατε την καριέρα σας. Μα νομίζετε ότι υπάρχει καιρός να μεγαλώσουμε? Με τόση κούραση, με τόσες ευθύνες, δεν έχουμε ώρα να μεγαλώσουμε και έτσι μείναμε στάσιμοι. Έχουμε σταματήσει. Επειδή όμως από ό,τι βλέπω το αεροπλάνο είναι έτοιμο να αναχωρήσει, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συνέντευξη που μας παρακολουθήσατε. Πριν κλείσουμε, θα ήθελα να στείλω το χαιρετισμό μου, την αγάπη μου, τα φιλιά μου στους Κυπρίους και να σας πω ότι και εγώ και ο άντρας μου αφήνουμε την καρδιά μας εδώ και ευχόμαστε γρήγορα να είμαστε πάλι κοντά σας. Το διαζύγιο τον Ιούλιο του 1974 ήταν επώδυνο. Τον προηγούμενο χειμώνα ο Παπαμιχαήλ είχε αδειάσει κρυφά το εξοχικό τους στον θεολόγο, παίρνοντας τα πάντα, μέχρι και τα μαξιλαράκια της καρέκλες. Ο δημοσιογράφος Άρης Κιαδόπουλος, που ήταν παρόν όταν η αλήθεια τα ανακάλυψε, τη θυμάται να μεταμορφώνεται σε μια πληγωμένη μανιάτισσα, γεμάτη πόνο, θυμό και πίκρα. Ήταν το οριστικό τέλος μιας σχέσης που ξεκίνησε με λάμψες στους δελφούς και κατέληξε σε μια ανοιχτή πληγή. Αυτά, φίλοι μου, είναι δημοσιεύματα της εποχής. Πάντως οι πηγές είναι στην περιγραφή, θα τις έχω εκεί, μπορείτε να τις δείτε. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ, νομίζω είναι το 64-65. Το 65 παντρευτήκαμε. Στη σχολή, ακούω, λέγεται, δεν τα πηγαίνατε και τόσο καλά με τον Δημήτρη Ούτε μου Παπαμιχαήλ. δίνει σημασία. Ναι. Μπα, ήμουνα με τα σωσόνια εγώ, πιο μικρή εκεί μέσα. Κανείς δεν μου δίνει σημασία έξω από τον Αλέξη Σολομό που με ερωτεύτηκε. Ασκημόπαπο ήμουνα, μικρή ήμουνα, δεν ξέρω, κάτι γινόταν. Ξανασυναντήθηκα όμως με τον Δημήτρη στην Αστέρο. Και θυμάμαι, τι ζουζούνα που ήμουνα, ζυζάνιο. Του λέω μέσα στο ένα πούλμαν μας πήγαινε όλους μαζί στα Κιούρκα κάπου εκεί. Εσύ πήρες το άριστα, αλλά εγώ μπαίνω πρώτη στους τίτλους. Σφαχτήκαμε το αποτέλεσμα. Όμως εκεί στο θέατρο Ο έρωτας πώς ήρθε? ξαφνικά πάνω στη σκηνή μου βάλε μια βέρα. Πάλι η Ελένη Βλάχου μπαίνει στη ζωή μου και γράφει στη Μεσημβρινή παντρεύονται. Και όταν το είδα τυπωμένο μου καλά άρεσε. Και είχα πάλι αντίδραση από την οικογένεια. Όλοι θέλανε να... τα γνωστά. Τον πρίγκιπα του παραμυθιού. Εγώ παντρεύτηκα τον Δημήτρη. Περάσαμε 9 χρόνια μαζί. Ο Γιάννης πότε έρχεται στη ζωή σας? Το 69. Το 69. 4 Ιουνίου. Σημαντική στιγμή. Ημέρα Τετάρτη, 4 η ώρα. Κατάλαβα. Σημαντική στιγμή για την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Ναι,
Μου αλλάζει όλη μου τη σκέψη, την αντίληψη, αν θέλεις, και την αγωνιστικότητα. Δηλαδή, εξακολουθώ να αγωνίζομαι, αλλά αλλιώς πια. Η μητρότητα με αλλάζει. Με κάνει πιο ανθρώπινη. Με κάνει πιο απλή και λιγότερο αβέβαιη. Πώς γίνεται ένα ζευγάρι που προσωποποιεί τα όνειρα των Ελλήνων για μια περίοδο, ο Δημήτρης και η Αλίκη, με τα μικρά ονόματα, ενδεικτικό αγάπης, ένα ζευγάρι τόσο όμορφο, να διαλύεται κάποια στιγμή. Και εμένα ο μύθος να χάνεται. Μια πίκρα ακόμα μου έχει μείνει από τότε. Δεν μ' άρεσε ούτε και εμένα, ούτε και στο Δημήτρη άρεσε να χωρίσουμε. Αλλά δεν μπορούσαμε να μείνουμε και μαζί. Οι εταιρείες... Κάπου διάβασα ότι είπατε ότι απ' έξω χάλασε αυτός ο γάμος και όχι από μέσα. Είναι αλήθεια αυτό? Σίγουρα απ' έξω, σίγουρα τον ενοχλούσε το Δημήτρη μια προβολή μεγαλύτερη που γινόταν σε μένα, που όμως δεν την επιζητούσα ή αποζητούσα. Γινότανε. Δεν υπήρχε ισορροπία στη σχέση. Κάτι και τον ενοχλούσε. Όμως πίστευα από τότε, και το πιστεύω και σήμερα, ότι ο Δημήτρης ήτανε και είναι ο μέγιστος ηθοποιός που έχει βγάλει αυτή η γενιά, και δεν είχε κανένα λόγο να τον εκνευρίζει το ότι η γυναίκα του είχε μεγαλύτερη προβολή. Κάπου λοιπόν παίχτηκε ένα παιχνίδι και στις 20 Ιουλίου του 1974, η μέρα των γενεθλίων μου, πήρα το μικρό μου γιο, έφυγα από το σπίτι της στη Σιχώρου, πήγα στη μάνα μου για ένα μεγάλο διάστημα. Γίνεται και μεταπολίτευση και περνάει το πράγμα λίγο σβηστά. Μου είχε στοιχήσει όμως πάρα πολύ. Και είναι κάτι που δεν νομίζω ότι το έχω ξεπεράσει ποτέ, και ούτε και ο Δημήτρης το έχει ξεπεράσει αυτό το διαζύγιο. Και δεν νομίζω ότι το έχει ξεπεράσει και ο κόσμος. Να σας πω κάτι, κύριε Χατζηνικολάου, που είναι αληθινό και που συνέβη αυτές τις μέρες. Στο έργο που παίζω και περιοδεύω, στην Ξάνθη, λέω στον Κώστα τον Αρζόγλου, με κοιτάς πολύ ζεστά, πολύ τρυφερά. Ξέρεις ποιος με έχει κοιτάξει με τέτοια ματιά? Και κάνω μια παύση και ακούγεται από την αίθουσα ένα παιδί μικρό, 6-7 χρονών, ο Παπαμιχαήλ. Και βούρκωσα. Η ατάκα είναι η μάνα μου και τα λοιπά και τα λοιπά. Και το παιδί είπε Παπαμιχαήλ και χειροκρότησε η αίθουσα. Θέλω να πω και τα σημερινά παιδιά ξέρουν αυτή τη σχέση, αυτό το ζευγάρι. Είναι ο σημαντικότερος άνδρας, ο σημαντικότερος άνθρωπος της ζωής της Αλίκης Βουγιουκλάκη? Και μόνο που είναι ο πατέρας του Γιάννη, σίγουρα είναι ο πιο σημαντικός, ναι. Λοιπόν, η πρώτη μας συνεργασία στο θέατρο, θυμάσαι? Jean Louis Colombe, στο θέατρο Κεντρικό. Στο Κεντρικό. Νομίζω εκεί... Η πρώτη μας συνεργασία ήταν στο σίνεμα. Όχι, θεατρική λέω. Ναι, θεατρική ήταν στην Κολόμπ. Και εκεί νομίζω ότι... Κάτι έγινε. Κάτι έγινε, βρε παιδί μου. Και ξαφνικά έγινε αυτό το κάτι. Ναι. Και παντρευτήκαμε. Ναι. Θυμάσαι το γάμο μας? Πώς δεν θυμάμαι. Στους Δελφούς. Μα μόνο αυτά θα... τότε αμέσως έγινε ο γάμος. Αμέσως. Έγινε. Την ίδια χρονιά. Την ίδια χρονιά αυτή. Οκτώβρη δουλέψαμε μαζί και 18 του Γενάρη. 18 του Γενάρη παντρευτήκαμε. Στους Δελφούς. Και εγώ άκουζα, έχω να δεις τι έπαθα. Το 63. Ποιο 63, 65. 65. 18 Ιανουαρίου του 65. Ναι, τα μπέρδεψα. Λοιπόν, βγαίνω με τον ηφικό που λες και βλέπω το Δημήτρη να με περιμένει έξω από την εκκλησία. Μηχανές τιμένες, περιστέρια πετάγανε, τα είχαν αφήσει στον ουρανό. Κόσμος ντουμιάς, λέω, ποια ταινία γυρίζουμε, ποια ταινία γυρίζουμε. Είχαμε τόσους πολλούς γάμους κάνει στις ταινίες. Είχαμε παντρευτεί τόσες πολλές φορές πριν στις ταινίες που... Στην Αστέρο. Το μπερδέψει. Πόσες φορές, που ήταν η πρώτη μας ταινία. Πόσες φορές έχετε παντρευτεί στο σινεμά? Παραλίγο να πει ο Περατέ Κατ. Και με το γάμο ήρθε και το παιδί... Και ζήσαν αυτοί καλά. Καλά. Και εσείς καλύτερα. Δεν τελειώνουμε εδώ.
Όχι. Συνεχίζουμε. Έχουμε μπροστά μας πολύ δρόμο. Το Μητράκη θα μας Το σταματήσει. παιδί έγινε τον πρώτο χρόνο. Το παιδί έγινε μετά από... Όχι. Το παιδί Είναι έγινε το 69. Τον Ιούνιο γίνεται 21. Όχ. Πώς περνάνε τα χρόνια, είδες. Αχ, Ζάχο, μας μπερδεύεις. Νευρίασα, μα το Θεό. Δεν μας αφήνεις να μιλήσουμε με την καρδιά μας, ρε παιδί μου. Εδώ υπάρχει αίσθημα, δεν το βλέπεις. Τι το έχω μπούρδες, μπουρδου. Συγγνώμη. Το έχω αντιληφθεί. Άσε μας να μιλήσουμε, να επικοινωνήσουμε. Καταρχήν μας έχετε μια τραπεζούκλα μπροστά. Εγώ θα τον πιάνω, τώρα κρατάω το χεράκι. Θυμάσαι πώς αρχίσαμε. Πώς σταματήσαμε σε ένα σημείο, πώς ξαναρχίσαμε. Και ένα σου λέω, και να το θυμάσαι. Εμείς οι δυο μαζί θα τελειώσουμε. Δεν ξέρω ποιος θα φύγει πρώτος. Αλλά θα ήθελα να φύγουμε μαζί κάποια στιγμή. Μη μου το κάνεις και μου τη σκάσεις, άλλη μόνο σου. Πώς? Σ' ακούω, λέγε. Τι να πω, βρε. Τι να πω. Που μας ακούγε κόσμος. Ξέρεις πάρα πολύ καλά, Ναι. ανεξάρτητα από διάφορους κύκλους Και κυκλώματα. και κυκλώματα, όταν είμαστε μαζί, τα βρίσκουμε πάντα. Και ξέρεις τα αισθήματά μου απέναντί σου. Και ορισμένοι κοντινοί φίλοι μας τα ξέρουνε, όπως ξέρω και εγώ τα δικά σου. Άλλωστε μας συνδέει ένα παιδί και αυτό τα λέει όλα. Δεν θα ήθελα να μιλήσω για το τέλος. Εγώ θα ήθελα να μιλήσουμε για μια καινούρια αρχή. Να σου πω, εσύ είσαι ο πιο τυχερός από όλους μας. Παντρεύτηκες 2 γυναίκες, μια ξανθιά, μια μελαχρινή. Μια χαρά κοπέλες και οι δυο. Έχεις το παιδί σου. Μας έχεις και τις δυο που σε λατρεύουμε. Τι άλλο θέλεις, αγοράκι μου? Κοίταξε, αυτά... Να, και ο Ζάχος ακούει και παρακολουθεί. Αυτά Και πρέπει απορεί, έτσι δεν είναι? Ναι, απορεί. Μας έχεις και τις δυο και σε λατρεύουμε. Πώς σας έχει? Πώς σας έχω στα... Πού σας έχει? Δεν είναι. Μην πει ο Δημήτρης. Στο τηλέφωνο σας έχει. Πού Στο σας? τηλέφωνο, παντού μας έχει. Αρκεί ο Όχι, Δημήτρης. παντού δεν σας έχω. Δεν επιτρέπει ο Να νόμος. σου πω, εσύ αποκλείεις το η ενδεχόμενο, εκκλησία. ας πούμε, να ξαναπαντρευτούμε κάποτε? Ε, Το αποκλείεις? Έχω άλλο ένα τρίτο γάμο, οπωσδήποτε. Το Δημαρχείο είναι εδώ. Υπάρχουν και πολιτικοί. Υπάρχουν και Όσους πολιτικοί θέλετε. γάμοι. Α, δεν μου αρέσουν οι πολιτικοί. Όσους θέλετε. Εγώ θέλω νηφικά, άσπρα, Πάλι. παρανύφους, ναι, τέτοια. Δεν τα έχεις βαρεθεί θέλω, ακόμα. όχι, το θέλω το Δεν γάμο. τα έχεις βαρεθεί ακόμα, τα Όχι, νηφικά. όχι. Όχι, το θέλω έτσι. Ξέρεις, με όλη την επισημότητα. Πώς τα καταφέρνει αυτός και τον αγαπάμε. Και αφού το χωρίζουμε, τον αγαπάμε, δεν ξέρω. Μήπως τον αγαπάτε πιο πολύ αφού τον χωρίσατε? Νομίζω ναι, Ζάχο. Άμα βγούμε κανένα βράδυ έξω, γιατί δεν ξέρει ο κόσμος ότι εμείς βγαίνουμε τα βράδια έξω καμιά φορά. Βγαίνουμε αρκετά βράδια έξω Ναι, και ακούς και κανένα τραγούδι. Και κάνουμε και πάρα πολύ παρέα. Το ξέρει. Ασφαλώς το ξέρει ο κόσμος. Ουδέν κρυφών, δεν κρυβόμαστε. Και μου λες, Εγώ το δεν- τραγούδι εγώ- μου λέγες το καλοκαίρι, στα γενέθλιά μου που ήρθες και σε ένα ταβερνάκι που τρώγαμε και μπήκες μέσα με το αυτοκίνητο. Με το Που γκρέμισε αυτοκίνητο, την ταβέρνα σου, μιλά. Μπήκε με το αυτοκίνητο την πόρτα, μέσα. την πόρτα. Την πόρτα δεν είπα. Τον κήπο. Και μπαίνει μέσα στον κήπο με το Δεν σβήνει αυτοκίνητο. αυτός ο αέρος από ό,τι βλέπω. Και μου αφήνει. Και βάζεις Και τη σε βάζω διαπασό. το μας υποχρέωσες, αλλά δεν μας είπες τελικά πόσο μας Θα χρέωσες. σας φροντίσω τις άδειες. Τώρα είμαστε καλύτερα έτσι. Τώρα Καλύτερα είμαστε έτσι. καλύτερα έτσι. Πρέπει Δεν με κάποια στιγμή θέλει. να αποφασίσουμε. Όχι, δεν. Τι, Τι θα πει, δεν σε θέλω. δεν θέλεις, σου έκανα πρόταση να ξαναπαντρευτούμε και μου τα έστρεψες. Από εδώ το πήγες, από εκεί το έφερες. Τι θες, αγοράκι μου? Μήπως είναι, Μπορεί να βγει μήπως κάτι είναι καινούριο. αυτός ο... Α, μας έχεις εκπλήξεις. Καληνύχτα, όνειρα γλυκά. Για τη δική μου τη μοναξιά τι θα κάνουμε? Δεν είσαι μόνη εσύ. Έχεις όλους μας κοντά. Όλους μας κοντά. Αυτή λοιπόν, Μέχρι και την πρώην γυναίκα μου. αυτή Δημητράκη μου, Καταρχήν. είναι η πιο μεγάλη μοναξιά, να τους έχεις όλους και να μην έχεις τον έναν. Και εδώ σου κρατάω λίγο κακία, γιατί με το γάμο εγώ μετά το διαζυγιό μας πήρα ένα οριστικό διαζύγιο. Δεν θα ξαναπαντρευτώ λοιπόν. Εκτός Ούτε αν... το Δημήτρη. Είπα, εκτός εάν. Άσε μια πόρτα ανοιχτή. Ένα είναι σίγουρο από αυτή τη συζήτηση, ότι Βουγιουκλάκη Παπαμιχαήλ Βουγιουκλάκη είναι μια αγάπη που δεν τελειώνει ποτέ. Και ένα είναι σίγουρο, να πιστεύεις και να το πιστεύεις πάντα ότι σε αγαπάω πάρα πολύ. Και ένα είναι σίγουρο και θέλω να το ξέρεις, ότι εγώ στηρίζομαι πάνω σου. Και
Και πάμε στην ενότητα με το ροδράμο φάντασμα και ο τρόμος του χρόνου. Στην πραγματικότητα ο γάμος είχε τελειώσει πολύ νωρίτερα, καθώς η Αλίκη είχε ήδη συνάψει δεσμό με τον εκδότη Νίκο Μονφεράτο. Όπως εξιστορεί ο γιος της Γιάννης, η χημεία τους τέριαζε απόλυτα και η Αλίκη είχε τεράστια ανάγκη για τη φροντίδα του. Ο Μονφεράτος τη στήριξε νομικά και οικονομικά στο σκληρό διαζύγιο, αλλά και στην κόντρα της με τη Φίνος Φιλμ. Της πρότεινε μάλιστα και γάμο, χωρίς όμως να πάρει θετική απάντηση, καθώς ο εκδότης έμελε να είναι απλώς ο πρόλογος για τον μεγάλο έρωτα της ζωής της πριν δολοφονηθεί άδικα από τη 17 Νοέμβρη. Μετά τον Παπαμιχαήλ υπήρξαν άλλοι άνθρωποι με τους οποίους ένιωσε ερωτευμένη η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Ένιωσε ζεστασιά μεγάλη. Ναι. Ο Νίκος ο Μονφεράτος, που χάθηκε έτσι άδικα και βία. Και εδώ πρέπει να σας πω ότι είμαι πίσω... Ο εκδότης της Απογευματινής. Ναι, γίνομαι έξαλλη με τη βία και... Ναι, ήταν ένας πολύ σπουδαίος άνθρωπος και θέλω να μιλήσω, να πω 2 λόγια γι' αυτόν. Εκεί νομίζω ότι μετά το Δημήτρη βρήκα τον πιο σωστό άνθρωπο για μένα. Χάθηκε άδικα, έχασα κι εγώ. Αυτή τη σχέση, αυτή τη ζεστή σχέση. Ύστερα πανικοβλήθηκα. Και πάνω στον πανικό κάνει κανείς πολλά πράγματα. Να λοιπόν, η αχίλιος πτέρνα της Αλίκης Βουγιουκλάκη είναι η μοναξιά. Δεν είμαι μόνη, δεν σας είπα κάτι τέτοιο, Όχι, κύριε Χατζηνικολάου. Η αχίλιος πτέρνα, λέω, είναι η μοναξιά. Το μόνο που την φοβίζει είναι η μοναξιά, ή όχι? Εσάς δεν σας φοβίζει? Είσαστε πολύ νέος για να το σκεφτείτε. Αλλά δεν μ' αρέσει η μοναξιά. Γι' αυτό και το σπίτι μου είναι σαν το διεθνές αεροδρόμιο. Ο κόσμος μπαίνει, βγαίνει, δεν ξέρω πού πάνε όλοι αυτοί, τι θέλουνε. Ναι, μ' αρέσει όμως αυτό το νταβαντούρι, αυτή η φασαρία, ένα καλό στο σπίτι. Να και γιατί δεν είμαι και πολύ πλούσια, γιατί ξοδεύω, μ' αρέσει. Κατά τη διάρκεια μιας επίσκεψής της με τον Μονφεράτο στο εστιατόριο Σκορπιό στην Πλάκα, η Αλίκη γνώρισε τον ιδιοκτήτη του, τον Κύπριο επιχειρηματία Γιώργο Ηλιάδη. Η γνωριμία τους τον Νοέμβριο του 1976 είχε έντονο παρασκήνιο. Η Αλίκη μπήκε φουριόζα στο εστιατόριο συνοδευόμενη από τον Μονφεράτο, ο οποίος κατά τη διάρκεια της βραδιάς λογομάχησε έντονα για τα πολιτικά με τον Ηλιάδη. Καθώς έμπαιναν, το κόκκινο παλτό που η Αλίκη είχε ρηγμένο στους ώμους της γλίστρισε και έπεσε στο πάτωμα. Εκείνη κοίταξε με νάζι και απαιτητικά τον Κύπριο επιχειρηματία, περιμένοντας να σκύψει να το μαζέψει. Εκείνος όμως, αδιαφορώντας, της γνέφει αρνητικά με το βλέμμα, αφήνοντας την πρωτοβουλία στον μέτρε. Ο θυμός και η ανάγκη να το επιβληθεί μετατράπηκαν αμέσως σε ένα περίεργο σφοδρό πάθος. Η Αλίκη έγινε τακτική θαμώνας για να μην κινήσει τις υποψίες του Μονφεράτου, επιστράτευε τον έμπιστο φίλο της Τόλη Σταματίκο, αναγκάζοντάς τον να λέει στον εκδότη πως ήθελε τάχα μακαρονάδες από το Σκορπιό. Χρόνια μετά, ο Μονφεράτος αστειευόταν με τον Σταματίκο λέγοντας «Φίλτατε Τόλη, εσύ και η φιλενάδο σου θα μου πληρώσετε όλες τις μακαρονάδες που φάγαμε στο Σκορπιό». Ο Γιώργος Ηλιάδης την αγαπούσε, αλλά διατηρούσε τη δυναμική του. Το καλοκαίρι του 1979, στη γενική δοκιμή μιας παράστασης, λίγα δευτερόλεπτα πριν η Αλίκη ανέβη σε μια μοτοσικλέτα επί σκηνής, φορώντας μίνι φούστα, είπε γελώντας ξέχασα να βάλω βρακί» και έτρεξε στο καμαρίνι. Ο Ηλιάδης τη σχολίασε αιχμηρά. Έπρεπε να το θυμηθείς 2 δευτερόλεπτα αργότερα, θα το πρόσεχαν περισσότεροι. Στους καυγάδες τους η Αλίκη συνήθιζε να μιμείται την κυπριακή προφορά του και οι εντάσεις κατέληγαν σε γένεια. Ο Ηλιάδης είχε ήδη πίσω του ένα γάμο και 2 παιδιά στην Κύπρο. Σε ένα ταξίδι του εκεί βρήκε τον 5χρονο γιο του να κοιμάται σκεπασμένος με το δικό του παλτό. Όταν το παιδί του είπε «Θέλω να κοιμάμαι μαζί του, όταν λείπεις για να σε μυρίζομαι», ο Ηλιάδης συνειδητοποίησε το βάρος της απόστασης. Υποψιασμένο για το επερχόμενο τέλος, η Αλίκη τον πίεσε να παντρευτούν.
Έτσι, στις 29 Ιανουαρίου του 1982 τελέστηκε υπό άκρα μυστικότητα ο δεύτερος γάμος της Αλίκης στο παρεκκλήσι του Αγίου Νικολάου Ριγίλης. Για το γεγονός δεν γνώριζε κανείς, ούτε καν η μητέρα της. Παρόντες ήταν μόνο 3 μάρτυρες, η επιστήθεια φίλη της Μουμού Ηλιοπόλου, η Νότα Κανοπίση και ο φίλος της Τόλης Σταματίκος, ο οποίος είχε δεχτεί τηλεφώνημα από την ίδια στη Νέα Υόρκη που του έλεγε «Σου έχω μια έκκληση, έλα αμέσως πίσω, παντρεύομαι». Το ίδιο κιόρας βράδυ η Αλίκη δείπνησε με τους στενού της φίλους Καρέζη, Καζάκο, Λάσκαρη, Λικουρέζο, χωρίς να αναφέρει το παραμικρό. Ο γάμος αυτός έμεινε θαμμένος για σχεδόν 10 χρόνια. Για πρώτη φορά το κοινό πληροφορήθηκε την ύπαρξή του από ένα αποκαλυπτικό εξώφυλλο του περιοδικού 7 μέρες TV. Η Αλίκη αρχικά αρνήθηκε πεισματικά το γεγονός, όμως το 1993 στην περίφημη τηλεοπτική της συνέντευξη στον Νίκο Χατζηνικολάου στο Ενώπιο το επιβεβαίωσε on κάμερα λέγοντας και γελώντας «Σας την έσκασα και δεν είναι η μόνη φορά». Ο χωρισμός όμως, όταν ο Ηλιάδης επέσεψε οριστικά στα παιδιά του, της τύχησε απίστευτα. Ο Τόλης Σταματίκος, που ήταν μάρτυρας στο αθόρυβο διαζύγιο, θυμόταν ότι ο Ηλιάδης τον είχε εξοργήσει. «Σε παρακαλώ, δεν θέλω να υποθεί τίποτα σε βάρος της Αλίκης». Ο Σταματίκος συμπλήρωνε πως τότε ήταν η πρώτη φορά που είδε την εθνική στάρ να κλαίει με αληθινά σπαρακτικά δάκρυα και όχι στα ψέματα. Μου ζητήθηκε να βρω τον Γιώργο Ηλιάδη, τον δεύτερο σύζυγό της. Τότε ήταν Μάρτιος, Απρίλιος του 1991. Ποτέ δεν είχε αποδειχτεί, όσες φήμες και αν ακούγονταν, ότι μπορεί να τον είχε παντρευτεί. Μετά πολλών βασάνων βρήκα τον Ηλιάδη, του είπα ότι θα κατέβω Κύπρο ψέματα για να κάνω διάφορα ρεπορτάζ και μου λέει πολύ ευχαρίστως, λέει, να έρθετε. Λέω, θα ήθελα να μιλήσουμε, λέω, για την Αλίκη. Μου λέει, τι να πούμε για την Αλίκη? Λέω, για τη σχέση σας, για το γάμο σας. Μου λέει, μα δεν υπήρχε γάμος. Λέει, σας παρακαλώ, λέει, κατεβείτε, εφόσον θα κατεβείτε που θα κατεβείτε, να συναντηθούμε, να σας πω, λέει, ότι θέλετε, λέει, αλλά Αλίκη δεν υπάρχει περίπτωση. Λέει, ξεχάστε το. Πάω, συναντιόμαστε στο Χίλτον της Λευκωσίας με τον Ηλιάδη. Αρχίζουμε να μιλάμε. Του το έφερνα, το διώχνε. Του το έφερνα, το διώχνε και μου λέει κάποια στιγμή, να σου πω, λέει, κλείσε καστοφανάγια, λέει, κλείσε τα πάντα, πάμε σπίτι. Σε συμπάθησα, θα στα πω. Πάμε σπίτι, μου δείχνει κάποιες φωτογραφίες, δεν μου δείχνει φωτογραφίες γάμου. Μου απαντά πολύ διπλωματικά για το θέμα του γάμου. Μου είπε ότι από τη στιγμή που η κυρία Βουγιουκλάκη δεν το παραδέχεται, για να υπάρξει ένας γάμος χρειάζονται 2. Εφόσον το ένα μέλος δεν το παραδέχεται, τι να πω εγώ. Μου είπε αρκετά πράγματα, τον ευχαριστώ γιατί μου έδωσε μία πληροφορία που ήταν πάρα πολύ σημαντική και μπόρεσα και βρήκα άκρη να βρω κάποια ντοκουμέντα που να στηρίξουν πλέον το γεγονός ότι υπήρξε γάμος. Και φτάνω στην Αθήνα. Ένας μεγάλος έρωτας, ένας μυστικός γάμος και μία αγάπη που δεν χάθηκε στη λύθη. Αλίκη Βουγιουκλάκη, Γιώργος Ηλιάδης. Ένας γάμος που κρατήθηκε μυστικός από τα φώτα της δημοσιότητας παρά το γεγονός πως η νύφη ήταν η εθνική μας στάρ. Εκείνος, πασίγνωστος Κύπριος επιχειρηματίας και ο ναός που έγινε το μυστήριο στο κέντρο της πρωτεύουσας της χώρας. Εκείνο που κυρίως χαρακτήριζε την Αλίκη και στη δουλειά της και στην ιδιωτική της ζωή και στη συμπεριφορά της στους ηθοποιούς αλλά και στους φίλους της, και αυτό μπορείτε να το διαπιστώσετε μιλώντας με το Φασουλί, μιλώντας με αυτούς όλους τους φίλους της. Εντάξει, η Καρέζη έχει πεθάνει και τα λοιπά, ήταν η αρχοντιά της. Η Αλίκη ήταν αρχόντισσα, τίποτα. Και η αρχόντισσα όχι με την έννοια την οικονομική. Αρχόντισσα είναι... Η αρχοντιά είναι κάτι το ηθικό, δεν είναι οικονομικό. Ο Γιώργος Ηλιάδης μέχρι και σήμερα τιμά τη μνήμη της αγαπημένης του Αλίκης. Έχει αποτραβηχτεί από τα φώτα της δημοσιότητας, όπως άλλωστε έκανε σε όλη τη ζωή. Πέρα από τις ελάχιστες συνεντεύξεις που έχει παραχωρήσει, αρνείται την όποια δημόσια προβολή. Για πρώτη φορά, ύστερα από χρόνια, μιλά για τη δική του Αλίκη Βουγιουκλάκη. Όχι την εθνική στάρ, αλλά την Αλίκη της καρδιάς του. Στην προσωπική του ζωή ένιωθε καθόλου εθνική στάρ? Η Αλίκη δεν ήταν ούτε της Μυκόνου, ούτε αυτά τα κοσμικά νησιά. Η Αλίκη πήγαινε στο κτήμα της, στον Άγιο Θεολόγο, και αυτό μπορεί να σας το επιβεβαιώσουν ο Σταμάτης ο Φασουλής, ο
Βάνης ο Κατρανίδης, όλοι οι φίλοι της που τους καλούσαν τακτικά στο χτήμα της επάνω. Όχι μόνο ήταν ένας καθημερινός άνθρωπος, αλλά ήταν ο απλός άνθρωπος του χωριού. Που δεν ήθελε φωτογράφους, παπαράτσι. Πού να πλησιάσει παπαράτσι εκεί. Ούτε παπαράτσι, ούτε γιος, ούτε τίποτα. Καμία φωτογραφία δεν διέρευσε στον τύπο. Κανένας φωτογράφος και κανένας δημοσιογράφος δεν έμαθε τίποτα. Από τη χρειά της φωνής σας καταλαβαίνω ότι υπάρχει πολύ μεγάλη αγάπη ακόμα. Όσον και να παιδέψω το μυαλό μου, δεν μπορώ να θυμηθώ και να πω κάτι το αρνητικό. Όσον και να παιδέψω το μυαλό μου και να σκεφτώ στιγμές που ζήσαμε. Ποιο στοιχείο της Αλίκης Βουγιουκλάκη ήταν αυτό που εντυπωσίαζε κάποιον όταν την πρωτογνώριζε? Φρεσκάδα της. Και όταν λέω φρεσκάδα, δεν εννοώ μόνο την όψη της. Οι κουβέντες είχαν φρεσκάδα. Και φρεσκάδα η Αλίκη. Και αυτόν το εξέπεμπε. Αγόρι μου, να σε χαρώ. Η Αλίκη αντέδρασε άμεσα στο χωρισμό με τη ροκ εποχή του Βλάση Μπονάτσου, ο οποίος την αντιμετώπιζε χωρίς να υπολογίζει τον μύθο της, σαν να ήταν ένα νεαρό κορίτσι. Στην πρώτη συνάντηση με τον Παπαμιχαήλ, ο Μπονάτσος τον αγκάλιασε και του είπε χιουμοριστικά «Σε αγαπώ πάρα πολύ, είσαι ο πατέρας του παιδιού μου». Ο Μπονάτσος, φίλοι μου, ήταν πολύ άνετος όπως βλέπετε. Ήταν πολύ μπροστά για την εποχή του. Κάποιος συνεργάτης της πήρε πιο πολύ χειροκρότημα από αυτήν. Εκεί αρχίζει η ιστορία, η προσωπική, αρχίζει μια ιδιαίτερη συμπάθεια κτλ. Διότι η Αλίκη είχε και παθιαζόταν και με τους συμπροταγωνιστές της. Δηλαδή έμπαινε μες στο ρόλο και πολλές φορές ζούσε το ρόλο. Και από εκεί και πέρα αρχίζει και η προσωπική ιστορία, η οποία άρχισε μετά από 3-4 μήνες, 5 εδώ, γύρω στο Πάσχα. Στην αρχή ήταν λίγο δύσκολο. Γιατί είχε συνηθίσει να είναι αυταρχική, να είναι εγωίστρια κτλ. Και να επιβάλλεται και στην προσωπική της σχέση, όπως και στη δουλειά. Αυτά κάποια στιγμή κοπήκανε. Και υπήρχε μια άλλη σχέση, μετά βγήκε με μένα, άλλαξε και γενικώς. Άλλαξε συνήθειες, άλλαξε χαρακτήρα, άλλαξε συμπεριφορά της προς το προσωπικό της. Άλλαξε η συμπεριφορά της προς τον κόσμο, μέχρι που φτάσαμε στο σημείο στην επόμενη χρονιά μετά από τον Βίκτορ Βικτόρια να μιλήσει με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ που δεν μιλάγανε μέχρι τότε και να κάνουν το εκπαιδεύοντα στη Ρίτα. Στη σχέση την προσωπική στην αρχή καταρχάς ήταν ενθουσιασμένη πολύ γιατί γνώριζε έναν άνθρωπο με άλλες συνήθειες και άλλα ιδανικά και ιδεώδη και οράματα κτλ. Της άρεσε. Μπήκε μέσα, ήρθε στο ίδιο επίπεδο κάποια στιγμή. Στην αρχή ήταν λίγο κουραστικό για αυτήν. Κουραστικό γιατί το να ζεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, 20-30 χρόνια κάπως και ξαφνικά να είσαι αναγκασμένη, παρόλο που γουστάρεις, να αλλάζεις συνήθειες, να αλλάζεις τρόπο συμπεριφορά, δεν είναι εύκολο. Όταν έχεις μια φόρμα στο κεφάλι σου ή στη ζωή σου. Ήταν πολύ συναισθηματική, όταν αγάπαγε. Όταν καψουρευόταν και όταν δινόταν. Ήταν δηλαδή 100%. Είχε απεριόριστο χιούμορ, τρομερό χιούμορ. Δηλαδή και της άρεσε να κάνει και πλάνης και να γελάει και να κάνει τώρα που το σκέφτομαι, ένα πράγμα που μας έδεσε και εμάς έτσι και ήρθαμε και πιο κοντά ήταν και το χιούμορ. Γιατί έχω και εγώ πολύ χιούμορ και έκανα και πλάκες και της άρεσε. Είναι να έχω μια διαφορά ηλικίας γιατί η Αλίκη γενικά είχε ένα παιδισμό, είχε ένα παιδικό χαρακτήρα. Παρόλο που ήταν σκληρή και εργασιομανής και αυταρχική κτλ. Είχε ένα παιδικό χαρακτήρα ως προς τις σχέσεις της. Και στο σπίτι της μέσα και στη δουλειά της, εκτός από τη στιγμή που χτύπαγε το τρίτο κουδούνι της παράστασης, που ήταν άλλο πράγμα. Δεν ήταν η τέλεια προσωπική ζωή. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι την είχε παρασύρει η δουλειά και η προσωπική της ζωή ήταν λίγο, όχι επιπόλαιη, λίγο αλαλούμ. Θα μπορούσε να έχει καλή. Δηλαδή, μια γυναίκα σαν τη Βουγιουκλάκη θα μπορούσε να, κατ' εμέ βέβαια πάντα, θα μπορούσε και να έχει ζήσει καλύτερα και να παίρναγε καλύτερα. Η Αλίκη είχε στερηθεί πολλά πράγματα. Για να πετύχει όμως βέβαια όλα τα άλλα. Είχε ελαττώματα, ψιλοελαττώματα όπως έχουν όλες οι γυναίκες. Δηλαδή αυτά τα θηλυκού τύπου ας πούμε ελαττώματα που ήταν γκρινιάρα, ήταν ζηλιάρα πολύ. Ήθελε αποκλειστικότητα, γατζωνόταν στη σχέση και ήθελε τηλέφωνο κτλ. Θυμάμαι όταν αργούσα να πάω στο χωριό με το αυτοκίνητο.
κνευριζόταν, έψαχνε, ρώταγε με τηλέφωνο που είναι, γιατί αρχή, γιατί. Είμαστε 5,5 χρόνια μαζί και χωρίσαμε φιλικά, μάλλον. Το καλοκαίρι του 1987 η Αλίκη επέστρεψε με μια παράσταση όπου μια 40 γυναίκα ερωτεύεται έναν κατά πολύ νεότερο της άντρα. Στις οντισιόν ξεχώρισε αμέσως τον Κώστα Σπυρόπουλο. Στις πρόβες η σκηνή του φιλιού παραλυπόταν αρχικά. Μετά από μέρες ο σκηνοθέτης άρχισε να διαμαρτύρεται έντονα. Τότε ο Σπυρόπουλος πήρε την πρωτοβουλία, την πλησίασε και τη φίλησε με την Αλίκη να σχολιάζει. Μπράβο απόδοση ο μικρός. Έναν μήνα μετά η σχέση έγινε πραγματική και έμελε να είναι ο τελευταίος δεσμός της ζωής της. Οι κοινωνικές αντιδράσεις για τη διαφορά ηλικίας ήταν έντονες, όμως η Αλίκη της ενέταξε έξυπνα στις παραστάσεις, ρωτώντας τις θεατρίτριες από τη σκηνή «Τι λέτε, να τον πάρω τον παλίκαρο?» Με εκείνες να φωνάζουν «Να τον πάρεις, να τον πάρεις» και την ίδια να καταλήγει λοιπόν, τρελή είμαι και πολύ καλά κάνω». Παράλληλα, στο ενώπιος ενωπείο δήλωσε ανοιχτά ότι ήταν ερωτευμένη και δεν είχε κανένα πρόβλημα με αυτό και τη διαφορά ηλικίας που είχε με έναν νεότερο άντρα. Είναι ερωτευμένη η Αλίκη Βουγιουκλάκη σήμερα? Ναι, είμαι ερωτευμένη με έναν άντρα πολύ νεότερό μου. Είναι κακό? Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν θα απαντήσω, είστε εφοπλιστικοί. Θα περάσω στο επόμενο ερώτημα. Γιατί δεν μου απαντήσατε? Με ρωτήσατε αν είναι κακό. Και λέω δεν θα απαντήσω γιατί το χαμόγελό σας, το χαμόγελο ενός ερωτευμένου ανθρώπου είναι εφοπλιστικό. Δίνει την απάντηση. Πίσω από τα φώτα όμως η Αλίκη ένιωθε τεράστια πίεση. Το 1991 ο ηθοποιός Περικλής Αλμπάνης γνωρίζει τη Σταρ. Μέσα στην οικειότητα του καμαρινιού η Αλίκη του άνοιξε την καρδιά της και του εκμυστηρεύτηκε. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη μου είχε εξομολογηθεί ότι ο μεγάλος της έρωτας δεν ήταν ο Παπαμιχαήλ, αλλά ο Γιώργος Ηλιάδης. Παράλληλα του εξέφραζε με αγωνία τον τρόμο της για τον χρόνο που περνάει. Μου έλεγε ένα πράγμα, με περιμένουν στη γωνία να με εκδικηθούν, εγώ δεν θα τους κάνω τη χάρη. Αν και το πρόσωπό της παρέμεινε αναλύωτο, η ίδια, φοβούμενη τα γυρατιά περισσότερο από τον θάνατο, δήλωνε προφητικά «Το δίκαιο είναι να πεθάνω νέα». Και πάμε φίλοι μου να μπούμε στην επόμενη ενότητα για το ψεύτικο όνομα και το τραγικό φινάλε. Οι μεγάλες απώλειες την τσάκισαν στην κηδεία της Τζένης Καρέζης το 1992. Η Αλίκη εκδήλωσε βαθύ πόνο, ενώ επιστρέφοντας ψιθύρισε προφητικά «Πήρα μία γεύση από τη δική μου κηδεία». 27 Ιουλίου του 1992 η Αλίκη αποχαιρετά τη φίλη της Τζένη. Αχ, Τζένη, αδερφή μου, μάτια μου. Καλό ταξίδι εκεί που πας. Και όταν θα ανταμωθούμε, θα τα ξαναπούμε. Είναι... Ναι. Δεν μπορώ. Όταν ο Μάνος Χατζηδάκης νοσηλεύονταν, η Αλίκη τον είχε επισκεφθεί κρυφά τη νύχτα, φορώντας μεγάλο καπέλο και μαύρα γυαλιά, δηλώνοντας στο γιο του «Δεν χρειάζεται να μάθει κανένας, ό,τι χρειαστεί ο Μάνος, εγώ είμαι δίπλα σου». Οι πρώτες ενοχλήσεις στην υγεία της είχαν ξεκινήσει, αλλά η ηθοποιός, όντας βαθιά αρρωστοφοβική, απέφευγε συστηματικά τους γιατρούς. Το Πάσχα του 1996 εμφανιζόταν πλέον εξαντλημένη στη Θεσσαλονίκη. Σε μία σκηνή όπου έπρεπε να γονατίσει, χρειαζόταν κρυφά το χέρι της Μάρθας Βούρτσι για να μπορέσει να σηκωθεί όρθια. Η αξονική τομογραφία έδειξε καρκίνο στο πάγκρεας. Στις 28 Απριλίου του 1996 η Αλίκη έδωσε την τελευταία παράσταση της ζωής της, υποσχόμενη στο κοινό «Θα ξαναρθώ». Ακολούθησαν ταξίδια στη Γερμανία και στη Βοστόνη, όπου οι γιατροί ανακοίνωσαν κρυφά στους ηχείους της ότι της απέμειναν μόλις 20 μέρες ζωής. Επιστρέφοντας τα τελευταία της λόγια στους δημοσιογράφους στο αεροδρόμιο ήταν δημοσιογράφος.
περιέγραψε με θάρρος την κατάσταση της υγείας της, απεκάλυψε ότι μπορεί να συνεχίσει τη θεραπεία της στις Ηνωμένες Πολιτείες και εξέφρασε την αγάπη της στις χιλιάδες των θαυμαστών της για τη συμπαράσταση που της δείχνουν. Κυρία Βουγιουκλάκη, η ώρα είναι 2:30 το μεσημέρι, ύστερα από 3 μέρες παραμονή στο Μόναχο, επιστρέφετε στην Αθήνα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρετε ότι μας έχετε τρομάξει όλους. Να ανησυχούμε ή όχι? Νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που έχω, αλλά πιστεύω, είμαι σίγουρη, ελπίζω ότι θα ξεπεραστεί. Να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Θέλω να μας πείτε πώς ξεκίνησε αυτή η περιπέτεια της υγείας σας. Ξεκίνησε από μία βροχίτιδα που είχα 20 μέρες πριν το Πάσχα στη Θεσσαλονίκη, που έδινα παραστάσεις. Μια βροχίτιδα με πυρετό. Πήρα πολλά αντιβιωτικά, με χτύπησαν στο στομάχι και ένα ιατρικό διαγνωστικό κέντρο της Express Service του φίλου μου του Γιάννη Ραπτόπουλου ζήτησε, ή μάλλον με πήγε σηκωτή για να κάνω εξετάσεις θώρακα και στομάχου με υπερήχους. Εκεί διαπιστώσαν ότι υπάρχει πρόβλημα στο σηκώτη μου. Τι ακριβώς έτσι? Να ρωτήσω κάτι, να έρθουμε λίγο πριν στις παραστάσεις. Σας έλεγαν διάφοροι φίλοι και να σταματήσετε λίγο, εσείς επιμένατε να παίζετε από εκεί. Όχι, τότε μου είπανε να σταματήσω λίγο. Μόλις διαπιστώσαν ότι το σηκώτη μου έχει βλάβη. Εγώ έπαιξα ακόμα μια μέρα, δεν ήξερα τη σοβαρότητα της κατάστασης. Μια εβδομάδα θέλω να πω και μετά διέκοψα. Κατεβήκατε στην Αθήνα. Μάλιστα. Κατέβηκα στην Αθήνα όπου με ανέλαβαν 3 καθηγητές. Τι σας είπαν ακριβώς στην Αθήνα οι γιατροί, κυρία Βουγιουκλάκη? Έκανα αξονική τομογραφία στη Θεσσαλονίκη, την οποία μελέτησε ο κύριος Βασίλης Ολεμάτης, ο κύριος Μανώλης Μπατουβάς, διακεκριμένοι καθηγητές, και ο Γιάννης Πουλαντζάς. Έκανα και μία αξονική τομογραφία στο Γενικό Κρατικό, καθηγητής κύριος Τριγκάρης. Εκεί λέχτηκαν τα πράγματα. Μου είπαν ότι έχω και κάτι σοβαρό στο πάγκρεας. Οπότε έχετε για αυρισούλες. Ήρθα, έκανα όλες τις εξετάσεις. Όλες. Το ευχάριστο είναι ότι το πάγκρεας δεν έχει όγκο. Το σηκώτη έχει κάποιο πρόβλημα. Σε τι ακριβώς εξετάσεις υποβληθήκατε στο Μόναχο? Σε όλες τις εξετάσεις. Από καρδιογραφήματα, μήτρα, μαστό, στήθος, βρόχους, πνεύμονες, αιματολογικές, αλλά αξονικές τομογραφίες με σπιράλ. Έχετε πάρει τα αποτελέσματα? Το ενθαρρυντικό είναι ότι 3 ενδοσκοπήσεις δεν έδειξαν τίποτα στο πάγκρεας. Σας έδωσε κάποιες ιδιαίτερες οδηγίες ο καθηγητής? Ο καθηγητής θα μας στείλει αύριο ένα φάξ. Πήρε μέσα από το σηκώτη ορισμένα ψήσματα για να κάνει έτσι μια βιοψία, αλλά είναι αισιόδοξος. Και εγώ τι να πω. Κυρία Βουγιουκλάκη, σε λίγη ώρα θα είστε στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Ποιες είναι οι μετέπειτα ενεργές σας? Θα υποβληθείτε και σε άλλες εξετάσεις? Θα ξεκουραστείτε? Θα πάτε στο θεολόγο? Θα ξανανεύετε στη Θεσσαλονίκη? Τι σκοπεύετε να κάνετε? Σωστή η ερώτησή σας, αλλά εδώ συμπλήρωσα όλες τις εξετάσεις. Τώρα οι καθηγητές που σας προανέφερα, μαζί με τον κύριο Γιδάκη και πιθανώς και άλλοι, θα κάνουν ένα συμβούλιο, φαντάζομαι, και πάντα σε άμεση επαφή με τον καθηγητή Κλάνσεν, και θα μου συστήσουν τι ακριβώς αγωγή θεραπευτική, ή αν χρειαστεί να ταξιδέψω στις Ηνωμένες Πολιτείες για μια επέμβαση. Κύριε Βουγιουκλάκη, ξέρετε ότι έχετε αναστατώσει όλη την Ελλάδα και την έχετε τρομάξει. Στο αεροδρόμιο θα σας περιμένει πολλοί κόσμος, φαντάζομαι, ή αν θέλετε στην Ελλάδα πολλοί κόσμος θα θελήσει να μάθει για σας. Τι τους λέτε σε όλους όσους συμπαραστέκονται ή θέλουν να μάθουν για σας? Πρώτα απ' όλα θέλω να τους ευχαριστήσω για το ενδιαφέρον, για την αγάπη. Σας διαβεβαιώ και εσάς, αγαπητοί μου φίλοι, ότι την εισπράττω την αγάπη
και παίρνω δύναμη. Και αυτή τη στιγμή ξέρω ότι μου χρειάζεται αυτή η δύναμη για να ξεπεράσω την όποια δυσκολία. Είμαι παλικάρι. Αυτό το έχετε αποδείξει από παλιά. Και πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι σας συμπαραστάθηκαν περισσότερο και στους οποίους θέλετε να πείτε ένα μεγάλο ευχαριστώ? Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένειά μου που είναι η μάνα μου, τα αδέρφια μου, ο Αντώνης που ήρθε μαζί μου και μιλάει γερμανικά. Είχα άμεση γνώση του τι έλεγε ο καθηγητής, γιατί μου τα μετέφρασε αμέσως. Θέλω να στείλω την αγάπη μου στο γιο μου, να ευχαριστήσω τον Κώστα Σπυρόπουλο που είναι και αυτός μέλος της οικογένειάς μου, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους στενούς μου φίλους, σε αυτούς που ξέρω ότι με αγαπάνε και σε όλο τον κόσμο και σε εσάς. Σας έχει πικράνει κάποιος, κυρία Βογιουκλάκη? Σας βλέπω λίγο πικραμένη όταν μιλάτε για αυτούς που σας αγαπούν. Σίγουρα όλους μας κάποιος μας έχει πικράνει στη ζωή, αλλά εγώ δεν στέκομαι σε αυτά. Το μέλλον μου λέει ότι πρέπει να κοιτάξω την αποκατάσταση της υγείας μου, να ξεκουραστώ και αν θέλει ο Θεός θα βρω το κουράγιο να κάνω σχέδια. Απόλυμα στην ψυχή περαστικά. Επιστρέψτε με πολύ. Χωρίς από το Μόναχο, η μεγάλη στάρ μίλησε στον Αντένα και την απεσταλμένη μας Ειρήνη Αναστασοπούλου για την περιπέτειά της και τα μελλοντικά της σχέδια. Κυρία Βογιουκλάκη, περάσατε μια μικρή δοκιμασία εδώ στο Μόναχο. Όλα είναι ευτυχώς, έχουν όλα περάσει. Πώς άρχισε αυτή η περιπέτεια με την υγεία σας? Τελείως τυχαία. Από μια βρονχίτιδα. Μια βρονχίτιδα που με βασάνισε ένα μήνα στη Θεσσαλονίκη και μου δημιούργησε και φρικτούς πόνους στο στομάχι που νόμιζα ότι είναι από τα αντιβιωτικά. Εκεί ένας πολύ καλός μου φίλος, ο Γιάννης Ραπτόπουλος, που έχει ένα ιατρικό διαγνωστικό στη Θεσσαλονίκη της Express Service, με πήγε με το ζόρι να κάνω μια ακτινογραφία θώρακος και να μου δουν και το στομάχι. Ο Ρώσος καθηγητής που μου έκανε τους υπερήχους, μπερδεύτηκα, μου έκαναν τόσα πολλά, βρήκε κάτι στο σηκώτη. Έκανα και μια αξονική τομογραφία στη Θεσσαλονίκη και με στείλανε στην Αθήνα, διέκοψα τις παραστάσεις. Στην Αθήνα 3 καθηγητές, ο κύριος Μανώλης Μπαντουβάς, επικεφαλής ο Νίκος Γολεμάτης και ο κύριος Πουλαντζάς, συν μια αξονική τομογραφία στο Γενικό Κρατικό, έδειξαν ότι έχω πρόβλημα και στο πάγκρεας. Καταλαβαίνετε ότι ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα. Έπρεπε να φύγω για την Αμερική. Ο Μήνος Κυριακού, ο φίλος μου, μου σύστησε τον κύριο Λιγιδάκη και ο κύριος Λιγιδάκης πρότεινε αυτό το κέντρο που ήμουν εδώ στη Γερμανία και τον καθηγητή κύριο Κλάσεν. Έχω υποβληθεί σε άπειρες εξετάσεις τις 2 μέρες που βρίσκομαι εδώ στο Μόναχο. Με καθησύχασαν ότι το πάγκρεας είναι καλά. Το πρόβλημα στο σηκώτη υπάρχει. Υπάρχει, αλλά αντιμετωπίζεται. Πώς σας φέρθηκαν οι γιατροί εδώ στη Γερμανία? Είσαστε ευχαριστημένοι με την νοσηλεία σας, με τις εξετάσεις που κάνατε αυτές τις 3 μέρες? Είμαι απόλυτα ευχαριστημένη. Έδειξαν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Όταν όμως μου κάναν 3 φορές εξέταση από τον ισοφάγο για να δουν τα σπλάχνα μου, υπέφερα τόσο πολύ που είπα ρίχτε και το αέριο να τελειώνουμε, να πεθάνω. Εγώ που είμαι γενναία, που έχω μάθει να δίνω μάχες δύσκολες, αλλά η μάχη της ζωής είναι ίσως η πιο δύσκολη που δίνει κάθε άνθρωπος. Θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, τους φίλους μου, τους αληθινούς μου φίλους, τον κόσμο, εσάς όλους για την αγάπη, γιατί στη μάχη αυτή που δίνω τώρα χρειάζομαι πολύ την αγάπη και την πίστη. Μάχη που θα δώσετε και θα κερδίσετε, είμαστε όλοι βέβαιοι.
είμαστε κοντά σας, σας αγαπάμε και είμαστε βέβαιοι ότι όχι μόνο θα την ξεπεράσετε, αλλά και θα σας δούμε πάλι πάνω στη σκηνή. Πέστε μας για τι θα κάνετε στην Αθήνα το επόμενο καιρό. Θα ξεκουραστώ. Θα περιμένουμε τις απαντήσεις που θα έρθουν Δευτέρα με Τρίτη. Θα γίνει ένα συμβούλιο καθηγητών για τον τρόπο της θεραπείας μου. Αν θα χρειαστεί εγχείρηση, ίσως θα χρειαστεί να ταξιδέψω στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτή είναι όλη η αλήθεια. Τίποτα παραπάνω. Ξέρω ότι στην Ελλάδα ο κόσμος ανησύχησε και εγώ δεν ήθελα να μάθει τίποτα η μάνα μου, γι' αυτό έφυγα. Τα άμαθε και ο συνήθως με κατσάτιασε. Εντάξει, μάνα, της λέω δεν έχω τίποτα. Γυρίζω, έκανα κάτι ακτινογραφίες τώρα, πως και μην ακούς τι λένε. Τέλος πάντων, ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε σένα, που ξέρω ότι ταλαιπωρήθηκες 2 μέρες εδώ. Και σε όλους. Ευτυχώς δεν μου βρήκαν τίποτα κακό. Μπορεί να είναι και από υπερκόπωση, βέβαια, διότι τον τελευταίο καιρό με το θέατρο που είχατε ανεβάσει την μελωδία της ευτυχίας, είχατε ουσιαστικά στήσει 2 παραστάσεις ήταν. Ξέρεις, καρδούλα μου, δεν είναι μόνο η μελωδία της ευτυχίας, είναι μια ολόκληρη ζωή στην πρίζα και στην υπερκόπωση. Αλλά πιστεύω ότι αυτό είναι κάτι οργανικό, κάτι που δεν ξέρω. Αν ήξερα θα σου έλεγα ότι είναι από την υπερκόπωση, δεν ξέρω από τι έγινε. Λεπτομέρειες θα έχουμε Δευτέρα-Τρίτη από εδώ, από τον κύριο Κλάσεν, που θα σταλούν στην Ελλάδα. Είμαστε σίγουροι ότι τα αποτελέσματα θα είναι πάρα πολύ καλά και θα σας χαρούμε έτσι όπως είσαστε πάντα, με την δροσιά της νιώτης σας. Έκανες και γέλασα. Έκανες και γέλασα. Οι άνθρωποι σαν και εσάς, σας διακόπτω, δεν γερνούν ποτέ. Να όμως που αρρωσταίνουν και είναι κάτι χειρότερο. Θέλω να γυρίσω στην Ελλάδα, να ξεκουραστώ, να κοιτάξω την υγειά μου και δεν προγραμματίζω προς το παρόν τίποτα. Θέλω να σφίξω στην αγκαλιά μου το γιο μου. Μπόρεσε να κρύψει τη συγκίνησή της και έστειλε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσους τη συμπαραστάθηκαν στις δύσκολες ώρες. Γυρίζω απόψε στην Ελλάδα. Έμεινα 3 μέρες στη Βοστόνη. Έκανα τις εξετάσεις μου και πήρα τη θεραπεία που πρέπει να ακολουθήσω. Σας ευχαριστώ για την αγάπη που δείχνετε εμένα, αλλά στο θέμα της υγείας μου θα ήθελα να αφήσετε να έχω εγώ την πρωτοβουλία, γιατί είναι ένα θέμα που χρειάζεται διακριτικότητα, λεπτότητα. Εν πάση περιπτώσει, σας ευχαριστώ. Η Αλίκη εισήχθη στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών με το όνομα Λίζα Παπασταύρου, χρησιμοποιώντας τον πιο αγαπημένο ρόλο της συνιώτης της ως το τελευταίο της καταφύγιο. Κατά τη διάρκεια των 65 ημερών νοσηλείας της στη Σουίτα 905 του 9ου ορόφου παρέμενε κοκέτα, δεχόμενη καθημερινά τον προσωπικό της κομμωτή για να περιποιηθεί τα μαλλιά της. Όταν η κατάσταση έγινε πλέον μη αναστρέψιμη και η Αλίκη έπεσε σε κόμμα, ο γιος της, Γιάννης, επέτρεψε στον Δημήτρη Παπαμιχαήλ να την επισκεφθεί. Ο Παπαμιχαήλ πλησίασε στο κρεβάτι, κοίταξε το πρόσωπό της και της ψιθύρισε. «Ρε Πίπη, πάμε να φύγουμε από εδώ». Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να συνδεθούμε απευθείας με το Ιατρικό Κέντρο Αθηνών, όπου περιμένουμε κάποιες εξελίξεις, κάποια ανακοίνωση από τους γιατρούς. Η ιατρική μας ρεπόρτερ, η Μαρία Παπαπαναγιώτου, θα μας μιλήσει, θα μας δώσει περισσότερες πληροφορίες. Μαρία. Σιγά σιγά εμφανίζεται. Μόλις έρθει θα κόψουμε. Αν θέλετε να ξεκινήσω και από τώρα. Καθώς περιμένουμε τον γιατρό, τον θεράποντα γιατρό, Μαρία Παπαπαναγιώτου, είμαστε σε απευθεία σύνδεση αυτή τη στιγμή. Παιδιά, έτοιμοι να... Είμαστε σε απευθεία σύνδεση, περιμένουμε τον θεράποντα γιατρό της Αλίκης Βουγιουκλάκη, τον κύριο Πουλαντζά, ο οποίος έρχεται αυτή τη στιγμή. Κύριε Πουλαντζά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι νέα έχουμε? Δυστυχώς η κατάσταση της Αλίκης είναι συνεχώς επιδεινούμενη. Είναι αναστρέψιμη? Όχι. Και το μόνο που κάνουμε τώρα είναι μια υποστηρικτική αγωγή προσπαθώντας να διορθώσουμε κάθε νέα επιπλοκή που παρουσιάζει.
Οι ζωτικές της λειτουργίες παρουσιάζουν πτώση. Βεβαίως. Συνεχή. Δεν θα ήθελα. Όχι, δεν. Θα τα πούμε άλλη ώρα πιο αναλυτικά. Δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, εάν έχουμε κάτι νεότερο, θα σας καλέσω εκτάκτως. Δηλαδή είναι κρίσιμες οι επόμενες ώρες. Από τις ώρες μέχρι και το επόμενο 24ωρο και ίσως λίγο παραπάνω. Δεν μπορεί να το προσδιορίσει κανείς αυτό. Φαντάζομαι δεν θα έχει καμία επικοινωνία με το περιβάλλον. Έχει πέσει σε κόμμα ή αντιδρά Έχει ακόμη. αρχίσει και μπαίνει σε υπατικό κόμμα. Ακούσατε τις δηλώσεις του θεράποντος ιατρού της, Ναι, ο οποίος Μαρία. μάλιστα είναι και πολύ συγκινημένος από ό,τι φάνηκε. Είναι η πρώτη φορά από την ημέρα που βρισκόμαστε και εμείς εδώ στον Άσιο, τις 2 τελευταίες μέρες που μιλάει ο κύριος Πουλατζάς, και μάλιστα μάθαμε ότι ήταν τόσο συγκινημένος που δεν μπορούσε παρά να πει αυτά τα 2-3 λόγια, γι' αυτό και δεν ήρθε στην αίθουσα τύπου επάνω στον 5ο όροφο. Όπως ακούσατε, η κατάσταση είναι πλέον μη αναστρέψιμη. Οι ώρες αρχίζουν και μετράν αντίστροφα για την Αλίκη. Όντως, από ό,τι φαίνεται, σήμερα ήταν η τυχερή της μέρα, η μέρα των γενεθλίων της. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Πράγματι τα νέα δεν ήταν ευχάριστα. Την 3η 23 Ιουλίου 1996 στις 10 και 4 το πρωί, 3 ημέρες μετά τα γενέθλια της Αλίκης Βουγιουκλάκη, άφησε την τελευταία της πνοή στα χέρια του αδερφού της Τάκη πριν προλάβει να γεράσει. Το λαϊκό προσκύνημα στη Μητρόπολη Αθηνών διήρκησε 3 ημέρες και η νεκρική πομπή πέρασε έξω από το θέατρο Αλίκη, όπου υπήρχε ακόμη η μαρκίζα από την τελευταία της παράσταση. Όταν το φέρετρο άνοιξε για τον τελευταίο ασπασμό, το πλήθος ξαφνιάστηκε από την εικόνα του έντονα μακιγιαρισμένου προσώπου της με τα ξανθά μαλλιά, ενώ μια τηλεοπτική κάμερα ζούμαρε αστραπιαία πάνω της. Η ίδια είχε πει στο παρελθόν: «Όταν φύγω θα γίνει ξαφνικά. Πείτε πως χάσατε μόνο ένα χαμόγελο». Με τον θάνατό της έκλεισε οριστικά μια ολόκληρη εποχή του ελληνικού κινηματογράφου, κατά την οποία οι θεατές μετρούσαν τα δικά τους νιάτα με τις δικές της κινηματογραφικές πρεμιέρες. Λοιπόν. Κλείνοντας αυτό το κεφάλαιο, συνειδητοποιούμε πως η Αλίκη δεν ήταν απλώς ένα είδωλο, αλλά μια γυναίκα που αναζητούσε το φως, ακόμα και στις πιο σκοτεινές τις στιγμές. Από το ποντικάκι που ξεκίνησε με όνειρα, μέχρι την εθνική στάρ που έγινε το σύμβολο μιας ολόκληρης εποχής, η Αλίκη έζησε όπως ακριβώς έπαιζε, με πάθος, με ένταση και με μια αθεράπευτη ανάγκη για αγάπη. Ίσως η μεγαλύτερη αλήθεια της να κρύβεται στα δικά της λόγια. «Όταν φύγω θα γίνει ξαφνικά. Πείτε πως χάσετε μόνο ένα χαμόγελο». Όμως χάσαμε, φίλοι μου, κάτι πολύ περισσότερο. Χάσαμε την πρωταγωνίστρια της δικής μας ζωής, μια γυναίκα που μας έμαθε να ονειρευόμαστε, να ερωτευόμαστε και τελικά να αποδεχόμαστε την ανθρώπινη φύση πίσω από τον μύθο. Τα φώτα στη μαρκίζα έσβεσαν, αλλά το δικό της χαμόγελο παραμένει εκεί, αιώνιο, να μας θυμίζει πως οι αληθινοί στάρ δεν φεύγουν ποτέ πραγματικά, απλώς γίνονται μέρος της δικής μας ιστορίας. Εσείς ποια Αλίκη θα κρατήσετε στη μνήμη σας? Την κινηματογραφική ηρωίδα που μπήκε στα σπίτια μας και μας έκανε να ερωτευόμαστε και να τη θαυμάζουμε, ή τη γυναίκα πίσω από τον μύθο? Αν σας άρεσε αυτό το αφιέρωμα, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι Greek Music 365 και άφηστε τα σχόλια για τη δική μας, για τη δική σας αγαπημένη στιγμή της Αλίκης. Να είστε καλά, τα λέμε σε επόμενο βίντεο.